Οι δασικοί χάρτες που διαμορφώνονται στην Κρήτη έρχονται να ξεκαθαρίσουν το τοπίο γύρω από τις χρήσεις γης, ακόμη και να διευκολύνουν τους αγρότες του νησιού. Σύμφωνα με τον αναπληρωτή Υπουργό Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Όχι μόνο δεν θα χαθούν επιδοτήσεις, αλλά πλέον ο αγρότης θα αισθάνεται και πολύ πιο ασφαλής, γιατί θα είναι οργανωμένη η καλλιέργειά του. Θα υπάρχουν δηλαδή τεμάχια, αγροτεμάχια, τα οποία θα αντιστοιχούν στη μερίδα του στον ΟΠΕΚΕΠΕ, στη μερίδα του στο δασικό χάρτη και στη μερίδα του στο κτηματολόγιο. Και επιτέλους θα ξέρει τι έχει, τι μπορεί να δώσει στα παιδιά του, που μπορεί να επενδύσει, που μπορεί να κάνει μια μονάδα τυποποίησης. Ο κύριος Φάμελος, παρουσιάζοντας τον τελικό σχεδιασμό για τους δασικούς χάρτες στην Κρήτη, που αναμένεται να διαμορφωθούν μέσα στο 2019, έκανε λόγο για μια απαραίτητη μεταρρύθμιση που άργησε δεκαετίες και έρχεται για να ανοίξει το δρόμο και για το κτηματολόγιο. Οι δασικοί χάρτες, αν κουμπώσουν με το κτηματολόγιο, είναι ένα αμιγώς πολιτικό ζήτημα για μια ευρωπαϊκή χώρα από εκείνες που υπολείπεται κατά πολύ και στο κτηματολόγιο. Να μπορούν ακόμα και τα εκχερσωμένα αγροτεμάχια και ακόμα και σε περίπτωση καταπάτησης δημόσιας ιδιοκτησίας να τακτοποιηθούν, να υπάρχει μια κανονικότητα, να γίνουν τα απαραίτητα συμβόλαια με ένα απλό τοπογραφικό στην δασική υπηρεσία και να λυθεί το ζήτημα αυτό και των καταπατήσεων και των εκχερσώσεων. Τόσο ο κύριος Φάμελος όσο και ο αντιπρόεδρος του ΟΠΕΚΕΠΕ, που εξήγησαν πώς θα γίνουν οι τροποποιήσεις όπου διαπιστωθούν προβλήματα, διαβεβαιώνουν ότι έχει ληφθεί μέρημνα ώστε να μην παρουσιαστούν προβλήματα στην καταβολή των επιδοτήσεων για τους αγρότες. Είχαμε εμπλοκή 200.000 παραγωγών στους δασικούς χάρτους από τους 700.000 που κάνουν δήλωση για επιδότηση. Και σήμερα, μετά το τέλος αυτής της διαδικασίας, έχουμε φτάσει να έχουν ακόμα κάποιο θέμα που πρέπει να το ξεκαθαρίσουν 3.800 παραγωγοί. Όλα τα ζητήματα, παραχωρητήρια, πληρωτεμάχια, αναδασμοί, να περνάνε ψηφιακά στο δασικό χάρτη, να ενημερώνεται άμεσα ο ΟΠΕΚΕΠΕ για να απελευθερώνει την επιδότηση. Και έτσι, τώρα που το συντάσσουμε στην Κρήτη, να μην βρούμε τα προβλήματα. Σε άλλες περιοχές βρήκαμε βέβαια σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και νομίζω ότι οι περιφερειάρχοι συμφωνήσαν να το προχωρήσουν αυτό και να μην δημιουργηθεί κανένα πρόβλημα του χρόνου που θα γίνει η διαδικασία της ανάπτυξης. Στους δασικούς χάρτες της Κρήτης έχουν ενταχθεί ήδη μικρές εκτάσεις που δεν ξεπερνούν τα 696 στρέμματα στα Χανιά και τις 33.227 στρέμματα στο Ηράκλειο. Πράξη χαρακτηρισμού, πράξη αναδασμών, κληροτεμάχια, κηρύξη αναδασωτέων που έχουν οποιοδήποτε θέμα, δεν πληρώνει ο πολίτης τέλος αντιρρήσεων, δωρεάν επιλύεται το πρόβλημα αυτό, θεωρείται πρόδειλο σφάλμα και ο πολίτης απελευθερώνεται και από αυτό το βάρος. Για τα ζητήματα των αντιρρήσεων έχει μειωθεί πάρα πολύ το κόστος για τους πολίτες, σε ένα συντελεστή μέχρι και 80%.